αυτά χρησιμοποιούμε θέσεις διαλύματος, δηλαδή πονάς εσύ μέσα στη στάση. Ωραία. Βγες από τη στάση και πάρε μια θέση, κάνε διάλειμμα. Σιγά σιγά θα τις μάθετε και εσύ, γιατί έχουμε συγκεκριμένες θέσεις διαλύματος για όλες τις ασάνες που συνήθως παρουσιάζουν τις σχολείες στους μαθητές. Για παράδειγμα, κάνουμε μια τσιμπίδα. Εγώ. Κάνουμε μια τσιμπίδα. Κουράστηκε η μέση μου, κουράστηκε το πόδι μου. Ωραία. Βγαίνουμε, διάλειμμα. Μια δεύτερη φορά. Ο άλλος δίπλα το κάνει μία φορά και μένει πολλή ώρα. Εγώ επιλέγω για το δικό μου σώμα, επειδή έτσι μου πει η δασκάλα μου, ότι μπορώ να το κάνω αυτό όταν πονάω και υποφέρω, ότι μπορώ να βγω από τη στάση, να μπω στη θέση διαλύματος και να το κάνω μετά 2 φορές την ώρα που 2 φορές λιγότερη ώρα ή 3 φορές λιγότερη ώρα, την ώρα που οι άλλοι το κάνουν μία φορά πιο πολλή ώρα. Γιατί τις δίνουμε τη θέση διαλύματος? Όχι μόνο γιατί είναι καλό για τους μαθητές, είναι ξεκούραστο για το δάσκαλο να μην πρέπει να είναι από πάνω συνέχεια και να βάλει την ευθύνη στο μαθητή να παίρνει αποφάσεις με βάση το αίσθημά του και να μην ανταγωνίζεται με τους άλλους και να είσαι εσύ με φόβο μην τυχόν και κάνει κάποια ζημιά στον εαυτό του γιατί παραβγαίνει με τους άλλους. Επομένως, ο δάσκαλος μπορεί να δώσει άλλα πράγματα μες στο μάθημά του, αντί να έχει το άγχος του να κοιτάει δεξιά και αριστερά, συνέχεια να έχει την αγωνία τι θα κάνουν αυτοί οι μαθητές που είναι επίφοβοι, δηλαδή που είναι δίσκαμπτοι και που ξέρω εγώ και δεν μπορούν να το κάνουν και μιζωτιστούν και όλα αυτά. Όσοι έχετε διδάξει λιγάκι, το ξέρετε πια ότι αυτό είναι ένα μόνιμο άγχος που έχουν οι δάσκαλοι. Τι θα γίνει με αυτή την άσκηση που ξέρω ότι ο τάδε ή η τάδε δεν μπορεί να την κάνει και θα δυσκολευτεί και πώς θα την κάνει, τι ξέρω τι. Θέσεις, λοιπόν, πιο εύκολες θέσεις διαλύματος, μαζί με κατάλληλες οδηγίες στους μαθητές που θα τους εξηγήσετε με επιχειρήματα γιατί είναι καλές οι θέσεις διαλύματος και γιατί θα πρέπει να τις επιλέγουν και να μην νιώθουν άσχημα και μειονεκτικά. Να μην νιώθουν ότι δεν δουλεύουν. Δεν κάθονται να χάσκουν και να περιμένουν εγώ δεν μπορώ να την κάνω και να κάθεται να χαζεύει τους άλλους που την κάνουν και να νιώθει άσχημα ή να βαριέται. Θα την κάνει την άσκηση. Αλλά αντί να πάει, ξέρω εγώ εδώ, θα την κάνει μέχρι 45 μοίρες, θα μείνει λίγο, θα ξεκουραστεί με βάση το αίσθημά του, που πονάει, αν πονάει και πόσο πονάει, την κάνει μια δεύτερη φορά. Το σημαντικότερο επιχείρημα είναι ότι όταν πάμε το σώμα μας σε πιο ακραία θέση από ό,τι αντέχει, το σώμα αυτό προστατεύεται και δεν μας αφήνει να το πάμε. Δεν κερδίζουμε ευληγησία ούτε αντοχή στον χρόνο. Ενώ αν το πάμε σε λίγο πιο εύκολη θέση, όπου είναι στο τσάκο πόνος, στο τσάκι πρόκληση, στο όριο, χωρίς να το υπερβαίνει, και δεν μείνουμε τόση πολλή ώρα που να κουραστεί ο μυς στην καινούργια του κατάσταση, γιατί είναι καινούργιες αυτές τις καταστάσεις που τετώνονται πράγματα που δεν έχουν τετωθεί, κάτι καινούριο. Μέχρι να αναδειχθεί νευρομυϊκή μνήμη, το σώμα δεν το δέχεται εύκολα. Έχει την αντίδραση, δηλαδή την αντανακλαστική να σφίγγεται αντί να το αφήσει να τεντωθεί, την έχει έτσι, στο πιτσφιτίλι. Πολύ λίγες αντοχές έχει σε κάτι καινούριο. Επομένως, θα του πούμε ότι δεν είναι καινούργια πράγματα αυτά για το σώμα σας, θα το τι θέλουμε εμείς θα το ψιλοκοροϊδέψουμε δηλαδή, ότι μη σε νοιάζει, δεν θα σε πονέσω, αλλά θα το πάμε με λίγη που αρχίζει ο πόνος. Μένουμε λιγάκι να το συνηθίσει, βγαίνουμε. Το ξανακάνουμε δεύτερη φορά, βγαίνουμε. Μένουμε λίγη ώρα στατικά και θέσεις διαλύματος ή πιο εύκολες θέσεις. Και δείχνουμε με το σώμα μας ποιες είναι οι θέσεις διαλύματος. Δεν αφήνουμε το μαθητή μόνο του να τις βρει. Είναι συγκεκριμένες. Όταν διδάσκουμε την άσκηση, λέμε να αυτή είναι η άσκηση, αυτή είναι η σπίδα και αυτή είναι η θέση διαλύματος. Όποτε κουράζεστε, βάλτε τα χέρια σας έτσι και αφαιθείτε για λίγο να ξεκουραστείτε. Πιο εύκολη θέση είναι, η στάση είναι εδώ, μπορεί να πάνε εδώ, να είναι εδώ, να είναι εδώ. Αυτή είναι η πιο εύκολη θέση. Αυτή είναι η πιο δύσκολη θέση. Θα δείτε εσείς και θα κρίνετε για το σώμα σας τι και να τη δουλέψετε λιγάκι στη δύσκολη και ξανά λίγο στην εύκολη. Μπορεί να μην βγει τελείως, αυτό θέλω να πω. Κουράστηκε. Μπορεί να μην βγει τελείως και να μπει στη θέση διαλύματος, αλλά να πει, όχι, κουράστηκα τώρα, να πάω στην πιο εύκολη θέση. Για να πάω ξανά στην πιο δύσκολη. Εύκολη, δύσκολη θέση είναι μια ορολογία
που χρησιμοποιούμε για να λέμε στο μαθητή τι να κάνει. Επομένως, του δίνουμε πάρα πολύ πρωτοβουλία να παίρνει αποφάσεις ανάλογα με το αίσθημά του και να δουλεύει σοφά, συνετά και σωστά με το σώμα του.